Γεια σας, είμαι η Γογό Ευθυμίου, είμαι καθηγήτρια Αγγλικών και είμαι εδώ μαζί σας γιατί θέλω να παρουσιάσω τη δουλειά μας. Με σύγχρονες παιδαγωγικές μεθόδους, τα παιδιά στο φροντιστήριό μας έρχονται σε επαφή με την αγγλική γλώσσα. Η Junior A και η Junior B διδάσκονται σε μία σχολική χρονιά. Με σύγχρονο, πρωτοποριακό, ταχύρυθμο και ευχάριστο τρόπο, τα παιδιά μαθαίνουν να γράφουν, να διαβάζουν, μαθαίνουν όλους τους βασικούς κανόνες της αγγλικής γραμματικής και τελικά μαθαίνουν να επικοινωνούν μεταξύ τους με σύνθετο τρόπο. Η D και η Pre-Lower διδάσκονται σε μία σχολική χρονιά, ενώ η απόκτηση του Proficiency και αυτό μπορεί να επιτευχθεί σε μία σχολική χρονιά. Συνεργαζόμαστε με όλους τους φορείς, Cambridge, Michigan, LRN, ESB, PALSO. Προετοιμάζουμε με μεγάλη επιτυχία μαθητές για τη συμμετοχή τους στις πανελλήνιες εξετάσεις αγγλικής φιλολογίας. Με μεθοδικότητα λοιπόν και οργάνωση, τα παιδιά οδηγούνται στην απόκτηση όλων των αγγλικών πιστοποιητικών. Ξεχωρίζουμε στο χώρο τόσο για τα υψηλά επίπεδα επαγγελματισμού μας, όσο και για την αγάπη μας για τα παιδιά σας. Σας περιμένουμε.